Αφήνω πίσω στην καρδιά μου κι ό,τι κομμένα σαν κάτω κοντά σου εγώ με καρδιά μου και περιμένω να σώθω κοντά σου εγώ με καρδιά μου και περιμένω να σώθω. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου κι ό,τι κομμένα σαν κάτω μου λες δεν γίνεται. Θα ξαναείμαστε μαζί πως άμα φύγετε και κόντο μαθητά γίνονται. Μου λες δεν γίνεται, όμως με ένα μου φίλη η καρδιά μου γίνεται, γίνεται, γίνεται. Περάσαμε καλά, ήταν μια όμορφη βραδιά. Διασκέδασε πιστεύω ο κόσμος. Το επόμενο Project K The Party έρχεται ανανεωμένο με καινούρια πράγματα. Θα παίξουμε και βουρλιώτη εννοείται έτσι. Από τραπετσόνα, Από τραπετσόνα, ναι. Αλλά εντάξει, πιστεύω ρε παιδί μου ότι το σλόγγαν που έχουμε σαν πάρτι, σαν ομάδα, το We are not kidding, we party, το υποστηρίζουμε. Το υποστηρίζουμε, αλλά πρέπει να προσθέσω και κάτι, έτσι. Ότι είναι ντεζαβού. Είσαι μαλάκα. Ναι, ότι είναι ένα ντεζαβού. Ότι είναι ντεζαβού, ωραία. Αυτό είναι ένα ντεζαβού που σου πω αυτή τη στιγμή. Λοιπόν. Και ο Μίχλ ντεζαβού είναι, παρόλο που δεν θυμίζει τίποτα το καλοκαίρι. Να ακούσουμε λίγο νίβο. Να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε, γιατί εδώ πέρα έχουμε δρόμο ακόμα μπροστά μας. Πήγαμε το DJ του πάρτι σπίτι του να ξεκουραστεί και εμείς έχουμε δρόμο. Αλλά δεν πειράζει, είμαστε εδώ για σας. Να σας κάνουμε να περνάτε καλά, να γουστάρετε. Και τα καλύτερα έρχονται. Αυτό. Project K The Party.